Και γεια σας παιδιά! Σήμερα θα ανοίξουμε το άλμπουμ της Adrenaline, το ελληνικό δηλαδή. Λοιπόν, αρχίζουμε. Έλα. Ωραία. Το ανοίγουμε. Βασικά βάζουμε πρώτο άλμπουμ, δεύτερο επίσημος οδηγός, δύο καρτούλες limited edition, θα τις δούμε σε λίγο. Λάθος, αυτός είναι επίσημος οδηγός. Επίσημος οδηγός. Όπα. 150 coins και κάποια φακελάκια, 1, 2, 3, 4, 5 φακελάκια, και πάμε να τα δούμε. Ωραία παιδιά, επιστρέφουμε να ανοίξουμε το πρώτο φακελάκι. Ωραία. Πρώτη πανσεραϊκός, ΑΕΚ, όπα, Future Star, ο Τζίμας από τον ΠΑΟΚ, Dynamo, ΑΕΚ, Βόλος. Σε αφήνουμε στην άκρη. Δεύτερο φακελάκι. Πανετολικός, ΑΕΚ, Masterclass, Κοσέλε, δεν ξέρω πώς προφέρεται, δεν είμαι πιο καλύτερο στα αγγλικά. Πας Γιάννηνα, Σήμα, ΑΕΚ, Βόλος. Τρίτο. Ωραία, τρίτο. Πας Λαμία, Πας Γιάννηνα, Dynamo την έχω, Πας Γιάννηνα, Πανετολικός, Ατρόμητος Αθηνών και Άρης. Ωραία. Μετά έχουμε Αστέρας Τρίπολης. Πάω τον Κοτάρης και τον έχω. Invisible. Τι είχαμε Invisible. Ωραία, ωραία. ΑΕΚ, Κηφισιά και Πανσεραϊκός. Τις βάζουμε εδώ μαζί με την Invisible. Ένα τελευταίο φακελάκι. Ωραία, το αφήνουμε εδώ. Και τι είχαμε? Ατρόμητος Αθηνών, ΠΑΟΚ και Τζιόρα, Superstar από τον Ολυμπιακό, Πας Λαμία, Πανσεραϊκός και ΠΑΟΚ. Ωραία. Τις αφήνουμε εδώ πέρα αυτές, στην άκρη. Τις δύο limited edition να δούμε. Ωραία. Πρώτα είχαμε 150 coins, limited edition Ατρόμητος Αθηνών και limited edition Σαμάτα από τον ΠΑΟΚ. Λοιπόν, τα βάζουμε λίγο στην άκρη και πανερχόμαστε. Λοιπόν, παιδιά, όπα, μισό, έγινε βλακία. Πανερχόμαστε.